Γεια σε όλους! Καλώς ήρθατε ξανά! Σήμερα θα εξερευνήσουμε τον εγκέφαλο πίσω από τη συσκευή που κρατά τα κρυπτονομίσματά σας ασφαλή, την εφαρμογή The Tangem. Θα δούμε κάθε λειτουργία της, από την αγορά και την ανταλλαγή μέχρι το staking. Είναι πραγματικά ένας ολόκληρος κόσμος που βρίσκεται στην τσέπη σας. Disclaimer. Αποποίηση ευθύνης. Πριν συνεχίσετε, σας ενημερώνω ότι το περιεχόμενο αυτού του βίντεο είναι μόνο για εκπαιδευτικούς σκοπούς και δεν αποτελεί σε καμία περίπτωση επενδυτική, οικονομική ή νομική συμβουλή. Οι επενδύσεις σε κρυπτονομίσματα έχουν μεγάλο ρίσκο. Πάντα να κάνετε τη δική σας έρευνα και να συμβουλεύεστε έναν επαγγελματία. Η πρώτη επαφή είναι η διαδικασία ενεργοποίησης. Ανοίγετε τη συσκευασία, βρίσκετε τις κάρτες σας και κατεβάζετε την εφαρμογή της Tangem, η οποία είναι διαθέσιμη για Android και iPhone. Απλώς ακουμπάτε την πρώτη κάρτα στο πίσω μέρος του τηλεφώνου σας και ακολουθείτε τις οδηγίες. Είναι απαραίτητο το κινητό σας να υποστηρίζει τεχνολογία NFC για να λειτουργήσει. Ακολουθήστε την σύντομη διαδικασία έτσι ώστε να ορίσετε τις άλλες δύο κάρτες ως backup. Επίσης, κατά την ενεργοποίηση, σας δίνεται η δυνατότητα να ορίσετε έναν κωδικό κλειδώματος, access code, ή να χρησιμοποιήσετε βιομετρική αναγνώριση, π.χ. Face ID, δίνοντάς σας πλήρη έλεγχο. Υπάρχει η δυνατότητα να δημιουργήσετε και seed phrase. Κάτι όμως που δεν σας το συνιστά, διότι αν χαθούν οι λέξεις του seed phrase κωδικού, τότε χάνετε και το πορτοφόλι σας. Η ενεργοποίηση είναι άμεση και χωρίς καμία καθυστέρηση. Νιώθω ότι είναι πολύ πιο απλή από τη χρήση μιας seed phrase, κάτι που είναι το μεγαλύτερο πλεονέκτημα για έναν αρχάριο. Η Tangem προσφέρει διαφορετικά πακέτα με 3 κάρτες, με 2 κάρτες ή ένα πακέτο με δαχτυλίδι και 2 κάρτες. Η βασική ιδέα είναι ότι μπορείτε να έχετε αντίγραφα του κλειδιού σας σε κάθε κάρτα. Για όσους αναζητούν ακόμα μεγαλύτερη ευκολία, υπάρχει και η επιλογή του Tangem Ring, το οποίο έχει τις ίδιες λειτουργίες με την κάρτα. Μπορείτε επίσης να διαλέξετε κάρτες με διαφορετικά χρώματα και σχέδια. Αφού συνδεθείτε με την κάρτα σας, βλέπετε την αρχική οθόνη της εφαρμογής. Εδώ έχετε μια συνολική εικόνα του πορτφόλιο σας. Τα tokens εμφανίζονται καθαρά, με τα υπόλοιπα να ενημερώνονται συνεχώς. Από αυτήν την οθόνη μπορείτε να κάνετε όλες τις βασικές λειτουργίες: αγορά, ανταλλαγή, swap, πώληση ή λήψη κρυπτονομισμάτων. Επίσης, αν πατήσετε το μενού με τις 3 τελείες, θα βρείτε τις ρυθμίσεις, την υποστήριξη και τη λειτουργία Wallet Connect, την οποία θα δούμε αργότερα. Η αρχική σελίδα είναι πολύ καθαρή και διαισθητική. Όλες οι πληροφορίες είναι εκεί που τις περιμένεις, χωρίς περιττά στοιχεία. Η πλοήγηση είναι εξαιρετικά απλή. Ας περάσουμε στις πιο προχωρημένες λειτουργίες, ξεκινώντας με την αγορά κρυπτονομισμάτων. Μέσα από την εφαρμογή μπορείτε να αγοράσετε κρύπτο με fiat. Η Tangem συνεργάζεται με τρίτους παρόχους για να σας προσφέρει μια ποικιλία επιλογών και ασφάλεια. Ας δούμε τώρα την ανταλλαγή, swap. Μπορείτε να ανταλλάξετε ένα token με κάποιο άλλο. Το Tangem Wallet βρίσκει αυτόματα την καλύτερη τιμή από πολλούς παρόχους. Για την πώληση, η διαδικασία γίνεται μέσω συνεργατών όπως η MoonPay. Ένα από τα πιο ενδιαφέροντα νέα features είναι το Send via Swap, που σας επιτρέπει να στείλετε απευθείας ένα κρυπτονόμισμα σε κάποιον, ακόμα και αν δεν το έχετε στο πορτοφόλι σας. Η εφαρμογή κάνει την ανταλλαγή αυτόματα στο παρασκήνιο. Τέλος, το staking. Μπορείτε να κάνετε staking tokens, ενώ ταυτόχρονα τα κρατάτε με ασφάλεια στο cold storage σας. Όλες οι λειτουργίες είναι απίστευτα απλές και διαισθητικές, φέρνοντας τις δυνατότητες ενός ανταλλακτηρίου μέσα στο ασφαλές περιβάλλον του Cold Wallet. Το Wallet Connect είναι η πύλη σας προς τα dApps, όπως το DeFi και τα NFT. Η Tangem έχει ενισχύσει αυτή τη λειτουργία με την πραγματική προσομοίωση συναλλαγών, ώστε να μπορείτε να βλέπετε τι ακριβώς θα συμβεί πριν εκτελέσετε το smart contract. Μια πρόσφατη ενημέρωση φέρνει την υποστήριξη για το ENS, Ethereum Name Service,
Κάτι που κάνει τις αποστολές κρυπτονομισμάτων ακόμα πιο εύκολες και ασφαλείς, αφού μπορείτε να στέλνετε σε διευθύνσεις όπως tangem.eth αντί για μεγάλους και πολύπλοκους κωδικούς. Η σύνδεση είναι πολύ ομαλή και η νέα λειτουργία με την προσομοίωση και το NS δίνει ένα επιπλέον επίπεδο ασφάλειας και ευκολίας που δεν συναντάμε συχνά. Συνολικά, η εφαρμογή της Tangem είναι μια πλήρης λύση. Είναι εύκολη, ασφαλής και σας επιτρέπει να κάνετε τα πάντα, χωρίς να χρειάζεται να μεταφέρετε τα κρύπτωσης σε ανταλλακτήρια. Η Tangem είναι μια ελβετική εταιρεία που ιδρύθηκε το 2017, με πάνω από 6 εκατομμύρια κάρτες να έχουν παραχθεί, χωρίς καμία να έχει παραβιαστεί. Η ασφάλειά της έχει το υψηλότερο πρότυπο EAL6+, και έχει λάβει ανεξάρτητους ελέγχους audits από την Kudelski Security και την Riskur. Το ιδιωτικό σας κλειδί δημιουργείται μέσα στο chip και δεν εκτίθεται ποτέ σε κανένα σημείο. Τέλος, το πορτοφόλι είναι αδιάβροχο και ανθεκτικό σε σκόνη, ενώ καλύπτεται από 25 ετή εγγύηση. Αν θέλετε να το δοκιμάσετε και εσείς, κατεβάστε την εφαρμογή και χρησιμοποιήστε τον ειδικό μου κωδικό για έκπτωση στον σύνδεσμο που θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Γράψτε μου στα σχόλια αν βρήκατε απλή ή δύσκολη την διαδικασία δημιουργίας του κρυπτοπορτοφολιού σας. Βίντεο.